καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσέλευση. Να έχετε μια υπέροχη και όμορφη βραδιά, να χαρείτε και εσείς μαζί μας αυτή την πολύ όμορφη παράσταση που φτιάξαμε για εσάς. Να γιορτάσουμε όλοι μαζί σήμερα τα 100 χρόνια της Katy Gray, που είναι εν ζωή, καλλιτέχνηδα εν ζωή, που είναι πολύ σημαντικό αυτό, που την άλλη Τετάρτη κλείνει τα 100 χρόνια. Να μπω σε αυτό το σημείο, για όποιον δεν γνωρίζει, για όποιον δεν το έχει δει, έξω υπάρχει ένας κουμπαράς για το μικρό μας φίλο, τον Κάπανη. Υπάρχει λόγος που το λέμε έτσι. Δεν θέλουμε να υπάρχει επωνυμία, αλλά όποιος επιθυμεί μπορεί να με βρει και να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Είναι ένα μέλος του συλλόγου μας, περίπου στα 10, το οποίο θα ήταν φέτος μαζί μας. Χόρεψε πέρυσι εδώ, αλλά φέτος δυστυχώς ο καρκίνος και η μάστιγα του καρκίνου στα παιδιά, όπως γνωρίζετε, έχει αυξηθεί. Και αυτή τη στιγμή δίνει τη μάχη του και για όποιον επιθυμεί υπάρχει αυτός ο κουμπαράς για τον μικρό Καπανή. Θα χαρώ να γεμίσει και να το δώσουμε με όλη μας την αγάπη. Να ευχαριστήσω όλους όσους ήρθατε σήμερα εδώ και να ξεκινήσουμε. Σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε θα ακούσουμε και θα χορέψουμε τα τραγούδια μιας αγγελοκαμωμένης και λαμπαδοχητής γυναίκας που στις 14 Μάη του 1924 γεννιέται στους Μυτιληνιούς της Σάμου ως Αθανασία Κιζίλη. Ένα χρόνο αργότερα υιοθετείται στα ταμπούρια του Πειραιά από την οικογένεια Καλαϊτζή και η θετή της μητέρα, η Ευρύκλεια, τη φωνάζει Αγγελική, για την ακρίβεια Κίκη. Έτσι έλεγαν την κόρη που της είχε πεθάνει. Μερικά χρόνια αργότερα, στην αρχή της καριέρας της, διαλέγει το όνομα Katy Gray. Αγγελοκαμωμένη μου και λαμπαδοχητή μου, ομορφωνιά της μάνας σου και συντροφιά δική μου. Ομορφωνιά της μάνας σου και συντροφιά δική μου. Αγγελοκαμωμένη μου και λαμπαδοχητή μου. Θα σ' αγαπώ, θα σ' αγαπώ, δεν γιορτώ, δεν θα πάψω. Ή κατά βάθος θα καθώ, ή θα σε απολαύσω. Ή κατά βάθος θα καθώ, ή θα σε απολαύσω. Θα σ' αγαπώ, θα σ' αγαπώ, δεν γιορτώ, δεν θα πάψω. Σ' αφήνω την καλή νύχια, μιλιά μου με τους κλόνους. Πάω κι εγώ να κοιμηθώ με βάσανα και πόνους. Πάω κι εγώ να κοιμηθώ με βάσανα και πόνους. Σ' αφήνω την καλή νύχια,
Τα παιδικά της χρόνια είναι θλιβερά, όπως λέει η ίδια στο Terence Quick. Στα 7 της χάνει το θετό της πατέρα. Παίζει και μοιράζεται καραμέλες με το Γιαννάκη, χωρίς να ξέρει ότι στην πραγματικότητα είναι αδερφός της, που έχει υιοθετηθεί επίσης από άλλη οικογένεια στην ίδια γειτονιά. Η φυσική της μητέρα αρνείται να δώσει το πιστοποιητικό γέννηση στη θετή της μάνα. Ως εκ τούτου, η μικρή, αυτό δεν μπορεί να γραφτεί σε σχολείο, ό,τι γράμματα μαθαίνει, τα μαθαίνει στο νηπιαγωγείο της Θείας Ουρανίας. Με το φόβο ότι η φυσική μητέρα θα της πάρει το παιδί και επειδή ξεσπάει και ο πόλεμος, η κυρία Ευρύκλεια βάζει την Κική σε ένα καΐκι και τη στέλνει σε μια αδερφή της στη Σάμο. Στη Σάμο περνά μαύρες μέρες. Η θεία απαιτεί να ζητιανεύει φαγητό από τους Ιταλούς. Επίσης, θέλει να τη βγάλει στο κλαρί. Πήγαινε μωρέ, τι θα σου κάνει, θα σε χαϊδέψει λιγάκι. Όταν το παιδί γυρνά με άδεια χέρια, η κλιαρνείται κλαίγοντας, το δένει σε μια ακακία. Το βρίζει, το χαστούκίζει, το χτυπά με ένα ξύλο και φυσικά το αφήνει νηστικό. Σε ένα μεγάλο βομβαρδισμό είναι ένας Ιταλός, ο Στέφανο, που τη σώζει και τη βάζει σε μια βάρκα να περάσει απέναντι στην Τουρκία. Από εκεί οι πρόσφυγες πάνε με τρένο στην Παλαιστίνη και ένα χρόνο μετά η Κική βρίσκεται στις πηγές του Μωυσέως, στη Χερσόνησο του Σινά. Για 3 χρόνια σφραγίζει κάρτες εισιτίων και αμείβεται με 3 Αιγυπτιακές λίρες το μήνα.
ανέβω και θα τραγουδήσω στο πιο ψηλότερο βουνό. Να ακούγεται στην ερημιά το πόνος μου με την πένα. Να ακούγεται στην ερημιά το πόνος μου με την πένα. Με το βουνό θα γίνω φίλος και με τα πεύκα συντροφιά. Κι όταν θα κλαίω θα πονώ, θα αναστένασει το βουνό. Κι όταν θα κλαίω θα πονώ, θα αναστένασει το βουνό. Απάνω στο βουνό θα μείνω κι από τον κόσμο μακριά. Θα κλαίω μόνος, θα πονώ και θα μ' ακούει το βουνό. Θα κλαίω μόνος, θα πονώ και θα μ' ακούει το βουνό. Με το τέλος του πολέμου, το 1945, το κορίτσι γυρνά στον Πειραιά και βρίσκει ξανά την Ευρύκλεια. Αυτή την παντρεύει με τον Νίκο Ηλιάδη, έναν άντρα 22 χρόνια μεγαλύτερό της. Περνούν μέρες για να βρεθούν σαν ζευγάρι. Η Αγγελική φοβάται και ουρλιάζει και τελικά το βάζει να της δώσει υπνοτικά χάπια για να μην νιώσει τίποτα. Το πρώτο βράδυ μένει έγκυος στο γιο της το Φίλιππο. Από τη ζήλια του άντρα της βιώνει μαρτύρια. Φεύγει με το παιδί στην αγκαλιά και ψάχνει καταφύγιο στον αδερφό της, στην αδερφή της που έχει στο μεταξύ γνωρίσει, στις μανάδες της. Αλλά η αστυνομία τη βρίσκει, της παίρνει τον Φίλιππο και τον δίνει στον πατέρα. Η μάνα της η φυσική τη διώχνει, γιατί θέλει, λέει, να φτιάξει τη ζωή της. Και το κορίτσι πάει να μείνει σε μία αρτεία. Ο φίλος της Δίας τη βιάζει και μένει έγκυος του Βασίλη που γεννιέται προώρα και ασθενικός. Μένει μαζί του σε όλες τις θεραπείες και τις μεταγγίσεις. Το μωρό σώζεται, αλλά αυτή, μέσα στην απελπισία της φτώχειας της, το παίρνει να πάνε να πέσουν από την Ακρόπολη. Τη σταματά ένας αστυνομικός. Η πεθερά της, γιατί ακόμα δεν έχει πάρει διαζύγιο, τη λυπάται και της νοικιάζει ένα δωμάτιο στο Δαφνί. Βοηθάει και η γειτονιά.
Η Αγγελική πρέπει να ζήσει το παιδί της. Αφήνει το Βασίλη στην πραγματική της μάνα στη Λιβαδιά με τη συμφωνία να της στέλνει χρήματα, αναφέρει στο βιβλίο «Αυτή είναι η ζωή μου». Συνεχίζει στην Πιοπάλη, δουλεύοντας καθαρίστρια σε χρυσοχοείο, εργάτρια στην επεξεργασία της ελιάς, σε υφαντουργείο, σε μοδιστράδικο, οικιακή βοηθός του Κανελόπουλου του Υπουργού, πολίτρια στο ζαχαροπλαστείο του Καρά στη Πανεπιστημίου. Απέναντι από του Καρά, στο καφενείο Πανελλήνιο, εμφανίζεται ο Τζίμις Μακούλης, η μεγάλη αδυναμία της Αγγελικής. Πάει να τον δει. Η εντυπωσιακή της εμφάνιση κάνει το Duo Rex, διάσημο χορευτικό ζευγάρι της εποχής, να της προτείνει να της μάθουν να χορεύει για να αντικαταστήσει την κοπέλα του ντουέτου που είχε πάθει ένα τύχημα και δεν μπορούσε να ακολουθήσει τον παρτενέρ της. Δέχεται και αρχίζουν τα μαθήματα με τον πιανίστα Μεταξά. Επειδή ο χορός δεν επαρκεί για το μεροκάματο, ο Μεταξάς ζητά να την ακούσει να τραγουδάει. Μήπως και την πλασάρουν και σαν χορεύτρια και σαν τραγουδίστρια στην περιοδία που ετοιμάζουν. Αυτή το τραγουδά Βέμπο. Αυτός ενθουσιάζεται. Τη ζητά ευρωπαϊκά και λαφρολαϊκά τραγούδια της μόδας και η Κικίτσα μαθαίνει μέσα σε ένα μήνα 38 τραγούδια.
Το ίδιο διάστημα παίρνει από το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών άδεια ηθοποιού ως εξαιρετικό ταλέντο. Αντί να φύγει σε περιοδεία με το Duo Rex, βρίσκεται να παίζει την κόλφο με τα μπουλούκια της Δρίτας Τσάκωνα. Τα χρήματα είναι ανεπαρκή. Γυρίζει στην Αθήνα και πάει στο Βαφιόπουλο. Αυτός τη στέλνει, ως και την Γκρέι πλέον, στο Αττικό. Μετά στα Αγαπάκια. Και μετά την ακούει ο Λουκάς ο Ταράλας και της δίνει το βουνό, να το πει στο ραδιόφωνο. Από εκεί και πέρα, η άνοδος είναι εκθετική. Και σε γουστάρει, θέλω τα δυο σου χέρια για μαξιλάρι. Άσε να γύρω απόψε στην αγκαλιά σου, πες μου το ναι, καλέ μου κι όλα δικά σου. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά, έχω μεγάλο κέρδη μες στην καρδιά. Έχω μεγάλο κέρδη μες στην καρδιά. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά. Άσε να σε φιλήσω, να σε χορκάσω, τη νύχτα θα περάσει και θα σε χάσω. Ο χωρισμός αν θα έρθει θα με πληγώσει, ποτέ αυτό το βράδυ μην ξημερώσει. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά, έχω μεγάλο δέρτη μες στην καρδιά. Έχω μεγάλο δέρτη μες στην καρδιά. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά. Το πρώτο τραγούδι που γραμμοφωνεί είναι το δικό σου το μαράζι του Μητσάκη. Λίγο αργότερα κυκλοφορεί και το βουνό σε δίσκο και ο κόσμος σχηματίζει ουρές στον κήπο του Αλάχου που εμφανίζεται με πηδικότσι και ζαμπέτα. Σε όλους κάνει εντύπωση πώς βγαίνει τέτοια φωνή από μια τόσο αδύνατη κοπέλα. Τα τραγούδια της γίνονται επιτυχίες το ένα μετά το άλλο και πολύ σύντομα η πανέμορφη Κέτη γίνεται στάρ. Στο Ζέφυρο βλέπει κάθε Σάββατο τον Κλουβάτο να φιλεύει και να δίνει χρήματα σε μία γριούλα. Ρωτά ποια είναι και ο Κλουβάτος εξηγεί ότι πρόκειται για μία πάρτοχη με ένα γιοφαντάρο, ανερχόμενο τραγουδιστή, φυλακισμένο στη Μακρόνησο εξαιτίας ενός διοικητή που τον ενοχοποίησε και θα μάθει μιας γυναίκας. Η Γκρέι συγκινείται και δίνει κάθε Σάββατο χρήματα στην γριούλα για τα τσιγάρα του γιού της.
λιώσω κι ό,τι έχω να στο δώσω. Μη χαλάσεις την καρδιά μου με μάτια μου. Αναμενόμενα, μόλις αποφυλακίζεται ο νέος, η Γριούλα, η κυρά στη Μανή, πάει τον γιο της, τον Στέλιο Καζατζίδη, να γνωρίσει την καλή κοπέλα, την Κέτι Γκρέι. Ο Στέλιος έχει παρέα μια Ελένη, μια χάλια, θα τη χαρακτηρίσει η Κέτι αργότερα. Ζητάει ένα ταργό από την Κετούλα και την καλεί σπίτι του την άλλη μέρα να φάνε και να ακούσουν μουσική. Τι λέει ο Καζατζίδης στον Βασίλη Βασιλικό για τη γνωριμία τους. Την Γκρέι την πρωτογνώρισα στο μαγαζί του Κλουβάτου. Ήμουν στο κέντρο Κορίνθου στρατιώτης, όταν το πρώτο Σαββατοκύριακο μετά την ορκομοσία μας δώσανε άδεια. Με 2-3 φίλους συντροφιά, μια Κυριακή πήγαμε να πιούμε ένα κρασάκι, να δω όλο το συνάφι και να πω και μερικά τραγουδάκια. Ανέβηκα στο πάλκο, τραγούδισα και όταν περάσανε στα ευρωπαϊκά, η Γκρέι μου έκανε πρόταση να χορέψουμε. Το πρωί μου πρότεινε να πάμε για καφέ στο σπίτι της και για τάρι-τάρι. Άρα, τα σίγουρα είναι το μαγαζί, ο χορός και το τάρι-τάρι. Όπως και να έχει, τα παιδιά ερωτεύονται σφόδρα και αραβωνιάζονται. Μες στη βροχή και βρέχομαι
Κέτι αρνείται να βγάλει δίσκο μόνη της. Θέλει και το μνηστήρα της μαζί. Έτσι, οι συνθέτες γράφουν ένα τραγούδι για την Γκρέι και άλλο ένα για τον Καζατζίδη, που βρίσκεται σύντομα να διαπρέπει στην αθηναϊκή νύχτα. Η κοπέλα μένει έγκυος και ο Στέλιος δεν πατά στη γη από τη χαρά του. Του δίνουν μετάθεση για Θεσσαλονίκη. Η Κέτι μένει με τη μάνα του και το μικρό του αδερφό το Στάθη. Μια μέρα ο Στάθης, παίζοντας με τη σφεντόνα, πετυχαίνει την 4,5 μηνών έγκυο στην κοιλιά. Το μωρό χάνεται. Οι γυναίκες δεν μιλούν για το πώς χάθηκε το παιδί για να μην σφαχτούν τα αδέρφια. Ο Στέλιος κατηγορεί την αραβωνιαστικιά του ότι πέταξε το μωρό για να μην χαλάσει την καριέρα της. Τη ζηλεύει φοβερά και την έχει χειμώνα καλοκαίρι με το μανίκι μέχρι τον αγκώνα. Αυτή τον αγαπά πολύ. Είναι και στις αρρώστιες στο προσκεφάλι του, μέχρι και τις ελιές του ξεφλουδίζει για να τρώει. Αντέχει και μια απιστία του και αφού έχουν περάσει πια 5 χρόνια από τον αραβώνα τους, βάζει μπρος να ράψει το χνηφικό της. Ένα πρωί όμως, ο Καζατζίδης γίνεται άφαντος. Μετά από 2-3 μέρες, εξαφανίζεται και η μάνα του. Τον βρίσκει στη Θεσσαλονίκη να τραγουδά με τη 17χρονη τότε Μαρινέλα. Φήμες λένε ότι η Γκρέι μπήκε στο μαγαζί και το έκανε λαμπόγιαλο. Σε κάθε περίπτωση χωρίζουν. Όσο κι αν ψήνομαι και σπληκτές στιγμές περνάω, κάνε το κέφι σου τώρα πια που σ' αγαπάω. Τώρα που γίνα θύμα στα φιλιά σου, κάνε ό,τι θες και ό,τι
μήνες μετά, στο Χρυσό Βαρέλι, η Κέντη παραγγέλνει ένα χρυσό ρολόι με καπάκι σε ένα πελάτη χρυσοχώο, το Μιχάλη το Παπαναστασόπουλο. Αυτός της το κάνει δώρο και πριν περάσουν 6 μήνες παντρεύονται. Η Κέντη είναι στο πικ της καριέρας της, τραγουδά με τον Παπαγιωάννου και τον Τιτζάνι και δεν θέλει να σταματήσει. 8.000 το βράδυ έβγαζε. Ο άντρας της βαριέται μόνο στο σπίτι και γυρίζει με τους φίλους του δεξιά και αριστερά. Η Γκρέι τον πιάνει 1-2 φορές με άλλες και ζητά διαζύγιο. Αυτός αρνείται. Και αυτή βάζει detective και τον πιάνει με χαρτί εισαγγελέα για μοιχεία. Παίρνει το διαζύγιο και μένει μόνη με τα παιδιά της. Έχει στο μεταξύ ανακαλύψει ότι ο πρώτος της άντρας, όταν ξαναπαντρεύτηκε, έβαλε το Φίλιππο στο ορφανοτροφείο. Το πήρε μαζί της με εντολή εισαγγελέα. Ο Βασίλης είναι μαζί της, έτσι κι αλλιώς. Και τα 2 παιδιά πάνε σχολείο γιατί η μάνα τους θέλει να προκόψουν. Ο ένας θα γίνει λογιστής και ο άλλος μηχανολόγος ηλεκτρολόγος. Όταν η Γκρέι δουλεύει, κρατά τα παιδιά η θεία Δαμαντία ή η κοπέλα που έχει προσλάβει για αυτή τη δουλειά. Πάρε το δάκρυ μου να το έχει συντροφιά σου. Πάρε τον πόνο μου, πάρε τον πόνο μου και βάλω στη καρδιά σου. Πάρτα να νιώσεις της αγάπης μου το πόνο και πως για σένα υποφέρω ένα χρόνο. Πάρτα να νιώσεις της αγάπης μου το πόνο Και πως για σένα υποφέρω ένα χρόνο. Πάρε τη ζάλη μου, Πάρε τη ζάλη μου, πάρε τη ζάλη μου που με έχει ξετρελάνει. Πάρε τα νευρά μου, πάρε τα νεύρα μου, πάρε τα νευρά μου που με έχουνε πεθάνει. Τα αγάπη μου στη θάλασσα και νύχτα, γιατί δεν βρίσκω ησυχία μέρα νύχτα. πάρ' τα αγάπη μου στη θάλασσα και νύχτα. Γιατί δεν βρίσκω ησυχία μέρα νύχτα. Πάρε τα χείλη μου, Πάρε τα χείλη μου, πάρε τα χείλη μου που στάζουνε φαρμάκι. Πάρ' την καρδιά μου, πάρ' την καρδιά μου, πάρ' την καρδιά μου που την τρώει το μαράζι. Να την κάνω την καρδιά μου πληγωμένη και μια ζωή χωρίς σκοπό βασανισμένη. να την κάνω την καρδιά μου πληγωμένη. Και μια ζωή χωρίς σκοπό βασανισμένη. Επόμενος σταθμός, ο εφοπλιστής Νίκος Λεμός. Τη βλέπει πρώτη φορά στην Τριάννα και στέλνει το μέτρη να της πει ότι της δίνει όσα χρήματα θέλει για να πάει μαζί του. Απαντά αυτόματα η Κετούλα. Να τα κάνει μασούρι, να τα βάλει στο... Καταλαβαίνετε πού. Και εσύ φύγε από εδώ, μου σου πας στο κεφάλι. Ο Λεμός γίνεται σκιά της. 3 χρόνια την πολιορκεί και ένα βράδυ τη ζητά συγγνώμη και φιλιώνουν. Για τα καλά θα λέγαμε. Ο Λεμός την έχει σαν βασίλισσα.
Ο πατέρας του δεν εγκρίνει το δεσμό, δωροδοκεί και τους δύο για να διακόψουν, αλλά οι επιταγές δεν γίνονται δεκτές. Και μια μέρα χτύπα το τηλέφωνο και να ο Καζατζίδης που τη ζητά να τραγουδήσουν όλοι μαζί με τη Μαρινέλα. Με την άδεια του δεσμού της και για να δείξει ότι είναι κυρία, δέχεται. Επειδή όμως είναι και θηλυκό που κρατάει γυνάτη, πάει στο ράφτη της και του παραγγέλνει τα πιο σεξουαλικά φορέματα. Ο Στέλιος σχολιάζει. Τα πετάξαμε όλα, βλέπω. Κάνε κουμάντο από εκεί. Σε αυτό που με έχει αρέσω έτσι. Μα και του Στέλιου του άρεσε έτσι και το δείχνε. Η Κετούλα διχάζεται για λίγο ανάμεσα σε Στέλιο και Νίκο, ανάμεσα στον πρώτο άντρα που την έκανε να νιώσει γυναίκα και στον άλλο άντρα που έχει αψηφίσει καράβια και οικογένεια για να είναι μαζί της. Συνεχίζει με τον Νίκο. Ο Καζατζίδης πάει η Αυστραλία, γυρίζει και παντρεύεται τη Μαρινέλα. 3 μήνες μετά, ο Νίκος φεύγει να πάει να πάρει το καράβι του πατέρα του. Την παίρνει τηλέφωνο 3 και 4 φορές τη μέρα και ξαφνικά σιωπή. Τίποτα. Η Κέτη κλαίει, χτύπιεται, ρωτά παντού, μάταια. Κάποια στιγμή πάει ένας καπετάνιος στο μαγαζί και της λέει με συμπόνια: «Μην κλαις, κορίτσι μου, δεν αξίζει. Ο Νίκος παντρεύτηκε». Η Γκρέι χάνει τη γη κάτω από τα πόδια της. Για μήνες είναι σε άθλια κατάσταση. Όταν μαθαίνει ότι γυρίζει ο λαιμός στην Αθήνα, αυτή φεύγει στη Θεσσαλονίκη για να μην υπάρχει περίπτωση να το συναντήσει καν στον δρόμο.
Απόψε είναι πια για μας η νύχτα η τελευταία. Απόψε μείνω στο πρωί και κάνε μου παρέα. Απόψε φύγαμε να με πονάσεις. Αύριο φεύγω και θα με χάσεις. Θα πάρω πια τα μάτια κι όπου με βγάλει άκρη θα φύγω και θα με ζητά. Θα κλαις με μαύρο δάκρυ. Απόψε φύγαμε κι αγκαλιάσαι με. Αύριο φεύγω, λησμόνιστε με. Του χωρισμού μας αύριο η μέρα ξημερώνει. Η ατυχή αγάπη μας απόψε τελειώνει. Απόψε φύγαμε να με πονάσεις. Αύριο φεύγω και θα με χάσεις. Απόψε φύγαμε κι αγκαλιάσαι με. Αύριο φεύγω, λησμόνισε με. Στη Θεσσαλονίκη ακούει ότι ο Μπάρκολης διαδίδει ότι έχουν δεσμό. Γίνεται έξαλλη και του ζητά το λόγο. Γιατί είμαι ερωτευμένος μαζί σου, της λέει. Κατεβαίνει στην Αθήνα και τη ζητά από τη μάνα της. Λογοδίνονται. Ο Ανδρέας είναι εξαιρετικός με τα παιδιά της. Τα πάει βόλτες, σινεμά, παίζει μαζί τους. Αλλά πίνει και ένα ποτήρι παραπάνω, έχει και κάτι θεματάκια συμπεριφοράς, δεν έχει πάρει και διαζύγιο της στρατηγού. Αυτή η ιστορία κρατά κανένα χρόνο, χωρίζουν και μετά τρίνει το τηλέφωνο. Γεια σου Κέτη, έρχεσαι να πάμε τουρνέ με τη Μαρινέλα, Καζατζίδης εδώ. Πάει και βλέπει ένα Στέλιο τόσο κακότροπο που λυπάται από καρδιά στη Μαρινέλα, την οποία εκτιμά και δεν της κρατάει κακία. Γιατί αν δεν ήταν αυτή, θα την είχε πατήσει με κάποια άλλη ο Καζατζίδης, θα δηλώσει αργότερα. Του βάζει τις φωνές και διακόπτει την τουρνέ. Το ζευγάρι χωρίζει μετά από λίγο.
Η Κέτι αρχίζει τις περιοδίες στο εξωτερικό. Αμερική, Καναδάς, Αυστραλία, μεγάλες περιοδίες. Μπορεί να λείπει και 8 μήνες και 9. Βρίσκεται στα μεγαλύτερα κέντρα και γνωρίζει τον Τζίμι Χέντριξ, τη Ρίτα Χέιγορθ, τη Μαρία Κάλλας, τον Γιουλ Μπρίνερ, ένας κούκλος λέει, τον Ρεξ Χάρισον, την Πέτι Ντέιβις, τον Σταύρο Νιάρχο, τον Αριστοτέλη Ωνάση και τον Έλβις Πρίσλεϊ. Αυτός ο τελευταίος είναι, λέει, πολύ ωραίος από κοντά, αλλά πολύ πατάτας. Για να αντικαταστήσουμε το δημοφιλέστατο χαρακτηρισμό με τα 3α. Ο τρόμος της Οχθόης Λεωφόρου, όπως τη λένε, γιατί όταν τραγουδάει η Γκρέι στη Νέα Υόρκη αδειάζουν τα άλλα μαγαζιά, θυμάται τον Τζο στην εκπομπή της Εμίνας Διγενή, κοίτα τι έκανες. Ο Τζο ήταν ένας καψούρης που ταραβεριζόταν με μπριγιάνο. Του άρεσαν τα τραγούδια της Διαμάντη. Κατότανε στην μπάρα, χαλούσε $500 σε μονά, του έλεγα 5 στίχους, ερχόταν τα πέταγε. Και μετά άλλους 5 στίχους, ξανά στην μπάρα, άλλα μονά. Τι λεφτά του είχαμε πάρει αυτού νου, τι χαρτούρα έκανα στην Αμερική. Παιδιά να τραγουδάω, θα τα κάψω τα ρημάδια τα λεφτά μου και να καίνε λεφτά από κάτω αυτοί. Μην τα καίτε να λέω εγώ. Και να μου πετάνε σοριδών τα λεφτά. Στην Αμερική βλέπει την ταινία «Υπολογαγός Νατάσα» και της γυαλίζει ο Κώστας Καράς. Επιστρέφοντας στην Αθήνα, το βρίσκει στο θέατρο που έπαιζε, πάνε στα μπουζούκια, την ανεβάζουν στην πίστα,
Του τραγουδά το πήρα τη στράτα και έρχομαι, της χορεύει ζεϊμπέκικο. Όλα καλά θα ήταν αν ο Καράς δεν ήταν παντρεμένος με γυναίκα έγκυο. Και το πιο κακό είναι ότι μένει και η Γκρέι έγκυος. Η Κέτη δεν κρατάει το μωρό, η γυναίκα του Καρά γεννάει, αυτός πάει στην οικογένειά του και η Γκρέι πάει στην Αυστραλία. Γυρνά μετά από ένα μήνα και εντρεί το τηλέφωνο. Όχι ο Καζατζίδης, ο Μπάρκουλης. Ο Μπάρκουλης που μετά από 10 χρόνια και 2 διαζύγια της τάζει μια ήρεμη ζωή, ένα λιμάνι. Πραγματικά, ο Ανδρέας πάει σπίτι θέατρο και θέατρο σπίτι. Η Κέτη είχε έτοιμο το τραπέζι κάθε βράδυ στις 12 και τρώνε μαζί. Μέχρι που ένα βράδυ δεν εμφανίζεται. Τον έχουν συλλάβει για μικροποσότητα χασίς. Η Γκρέι δεν πιστεύει ότι ο Ανδρέας έχει θέμα με ναρκωτικά, αλλά τα παιδιά της δεν το θέλουν πια στο σπίτι. Η Κέτη φεύγει ξανά για Αμερική. Κάποια στιγμή, ο Τέρι ο Πάπας, ένας απλός φίλος της προτείνει να κάνουν ένα γάμο για να πάρει την αμερικανική υπηκότητα, να μην χρειάζεται να βγάζει χαρτιά κάθε τόσο και λιγάκι. Όντως, πάνε στο Δημαρχείο και κάνουν πολιτικό γάμο. Γυρνά στην Ελλάδα μετά από 9 μήνες. Στη βδομάδα πάνω χτυπά το τηλέφωνο. Ο Τέρι είναι στο νοσοκομείο, της λένε. Παίρνει την άλλη μέρα το αεροπλάνο και βρίσκει τον Τέρι νεκρό. Τιμόνι και ποτό δεν πάνε μαζί, όλοι το ξέρουμε. Και έτσι η Γκρέι μένει χείρα. Σκαλίζεις τη στάχτη να ξαναβρεις φωτιά. Η δική μας η αγάπη τώρα έσβησε πια. Κι αν υπάρχουνε σπίτες που ακόμα κρατούν με ένα φύσιμα γέρα και αυτές τα καθούν. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Μια φορά γελούσες όταν έκλαιγα εγώ, σαν σκυλί με τραβούσες πότε εκεί, πότε εδώ. Να περάσαν τα χρόνια κι είχαν άλλοι καιροί, τώρα εγώ θα γελάω, μα θα κλάψεις κι εσύ. Μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Σου εικόνα έχει πλέον χαθεί, τη σκεπάσουν αράχνες και την κρύβει τροπή. Προκειμένου να είσαι τη ζωής μου σκύλα, τι θα βρες τα φύλλα, παιδιά. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Το 1978 μένει και ορφανή. Χάνει την αγαπημένη θετή της μάνα, την Ευρύκλεια, αυτή που της έλεγε μέχρι τελευταία στιγμή να παντρευτείς, κορίτσι μου. Τα παιδιά σου θα μεγαλώσουν και θα παντρευτούν και εσύ θα μείνεις να αγκαλιάζεις το μαξιλάρι.
Για αυτή την ευρύκλεια είχε πει στο Τσιτσάνι όταν έγραψε «Τα ξένα χέρια είναι μαχαίρια». Όχι, Βασίλη, κάνεις λάθος. Τα ξένα χέρια δεν είναι μαχαίρια. Μόνο όταν φεύγει η θετή μάνα από το σπίτι της, μπαίνει η φυσική μάνα στη θέση της. Μέχρι τέλους κι αυτή. 2 φορές ορφανή η Κέτη. Τη δεκαετία του 80 η Γκρέι θεωρείται πλέον παλιά, με την έννοια της παροχημένης. Έρχεται όμως μια φοβερή συνεργασία με την Αλεξίου και τη Γαλάνη στο ζυγό στην πλάκα. Η Γαλάνη θυμάται τα τολμαδάκια και τα καλούδια που τους πηγαίνει κάθε μέρα, γιατί η Κέτη είναι και δοτική και νοικοκυρά. Πάντα έλεγε άλλωστε, εγώ ήμουν γυναίκα για σπίτι. Θυμάται τον Τζαρούχη, μεγάλο θαυμαστή της Γκρέι, να ανεβαίνει τις σκάλες και να κρεμά στο λαιμό της Κέτης ένα βαρύ χρυσό σταυρό. Κυρίως θυμάται τη φωνή καμπάνα. Το 90 η Κέτη γράφει μουσική και στίχους στο τραγούδι «Όταν ακούω Καζαντζίδη». Κυκλοφορεί και ο μόνιμος δίσκος. Στις συνεντεύξεις της συνεχίζει να μιλά με αγάπη για το Στέλιο, πράγμα που αυτός αμφισβητεί. Όταν έπιανε καινούριο φίλο, έβγαζε τις φωτογραφίες μου από το τραπέζι και έβαζε του κυρίου για να κάνει τη δουλειά της. Και όταν τα ξαναβρίσκαμε, ξανά μπαίναν οι φωτογραφίες μου στο τραπέζι. Αυτές δεν είναι πραγματικές αγάπες, είναι επαγγελματικές και για συμφέροντα. Το 92 έρχεται στην εργασία με τους εκείνος και εκείνος. Το 95 ο Κώστας Φέρης υπογράφει συμβόλαιο με τον Αντένα για μια σειρά 26 επεισοδίων με θέμα τη ζωή της. Αλλά δεν ολοκληρώνεται λόγω κόστους. Και το 96 κυκλοφορεί ο δίσκος όπως παλιά. Μετά ένα μικρό κεφαλικό και 3 χειρουργία, η Γκρέι σταματά. Θέλει να σταματήσει όσο είναι όρθια ακόμα. Να μην πηγαίνει σε επαρχίες μεγάλη γυναίκα να τραγουδάει. Και άλλος ένας λόγος είναι που βλέπει ότι έχει μεγάλη πέραση το καθεστώς από φωνή κορμάρα. Η γύμνια την προσβάλλει ως καλλιτέχνητα.
σπίτι στη Νέα Σμύρνη και ασχολείται με την εγγονή της, την Αγγελική Λιάδη, την κόρη του Βασίλη που της χαρίζει και 2 δισέγγωνα. Δέχεται φίλους και γνωστούς στο σαλόνι το στολισμένο με φωτογραφίες του Καζατζίδη και δικές της, μα και ξένους. Εγώ ξένο άνθρωπο από την πόρτα μου δεν έδιωξα, γιατί αν βρήκα καλό, από ξένο άνθρωπο το βρήκα. Ό,τι μπορώ να το βοηθήσω, μ' αρέσει να βοηθάω γιατί βοηθήθηκα. Το Νοέμβρη του 21 πεθαίνει ο Βασίλης της. Η οικογένεια αποφασίζει να μην της το πει, αλλά αυτή το ζητά συνεχώς. 5 μήνες μετά αναγκαστικά της το λένε και αυτή η αυταρχίλα, όπως τη χαρακτήρισε η συγχωρεμένη φίλη της η Γιώτα Γιάννα, καταραίει. Η Αγγελική Λιάδη ανακοινώνει ότι η γιαγιά της έχει άνοια και δεν την αναγνωρίζει. Την επιμέλειά της έχει αναλάβει το εγγονός της ο Κώστας. Λογικά αυτός θα την πάει την τούρτα γενεθλίων την άλλη εβδομάδα. Και κοιτάτε τώρα πώς τα φέρνει η ζωή. Γνωστό τη πάση, οι μεγάλοι άνθρωποι ξαναγίνονται παιδιά. Η Κέντη λοιπόν, που ως είδαμε, μόνο ξένια στην παιδική ζωή δεν πέρασε. Καταλήγει να ζει σε ένα τεράστιο σπίτι, με άπειρα υλικά άγαθα, με μια οικιακή βοηθό που την περιποιείται σαν παιδί, χωρίς να βιώνει πείνα και πόνο. Επιθυμία της να περάσει ανάλαφρα το επόμενο κατόφλι. Χρόνια σας πολλά, κυρία Γκρέι, και ό,τι ποθείτε.
συμμετείχαν το παιδικό τμήμα του Ντάλε Πάσο, το τμήμα των αρχαρίων ενηλίκων του Ντάλε Πάσο. Στο Ζεϊμπέκικο, τα Λευκά Όρη. Το τμήμα των προχωρημένων ενηλίκων του Ντάλε Πάσο. Παρακαλώ πάρα πολύ οι χορευτές να πάνε δεξιά και αριστερά, γιατί θέλω τη φοβερή ορκήστρα και τους καταπληκτικούς τραγουδιστές να τους βλέπουν. Λοιπόν, η εξαιρετική ενδέχτος λαϊκή. Γιώργος Παπουλές στην κιθάρα. Μανώλης Κλεμετάκης στο μπουζούκι. Δημήτρης Καμιλάκης στο ακορντεόν. Στο τραγούδι, Δημήτρης Πετάκης και Νεκταρία Σπικάκη. Τέλειο σύγκρινο. Τέλειο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου όλους τους χορευτές, όλους τους μουσικούς για την προσπάθειά τους, όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ. Την Άρτεμη που μας έφτιαξε και είχε τα κείμενα. Την Περιφέρεια Κρήτης για την παραχώρηση του χώρου. Τον Κώστα και τον Στέλιο που είναι στο βίντεο και στα φώτα. Τη Γεωργία τη Ματσαμάκη για την αφίσα. Τους ενεργάτες χοροδασκάλους. Νίκος Χερετάκης. Μιχάλης Πορτεράκης. Πού έχετε πάει, παιδιά? Και φυσικά όλους εσάς που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Να υπενθυμίσω ότι έξω υπάρχει ο Κουμπαράς για το μικρό μας συγχωρευτή μαθητή και μέλος του Συλλόγου ΚΑΠΑΝΗ, ο οποίος πάσχει και παλεύει με τον καρκίνο και οποιαδήποτε μικρή βοήθειά σας θα είναι πολύ σημαντική για αυτόν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρόνια πολλά στην Katy Gray, λοιπόν.